Γεια σας, είμαι η Σοφία Οικόγουλη και σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να αναφέρω δύο λόγια για τον προπονητή Νίκο Ίσαρη. Προσωπικά δεν έχω δουλέψει μαζί του σαν προπονητή, αλλά γνωριζόμαστε γύρω στα 12 χρόνια και έχουμε δουλέψει εκτός γηπέδου, με την έννοια ότι ο Νίκος με βοηθάει όλα αυτά τα χρόνια πάρα πολύ. Έχουμε συνεργαστεί γενικά σε κάποια βίντεο ανάλυση που έχουμε κάνει μαζί, σε κάποια θέματα τακτικής, τα οποία είχα κάποιες απορίες και έχουμε δουλέψει πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θα ήθελα να αναφέρω ότι είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος πάνω απ' όλα, ένας πάρα πολύ καλός προπονητής και προσωπικά εμένα στα τόσα χρόνια γνωριμίας με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Όπως σας είπα και πριν, γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια. Με έχει βοηθήσει γενικά στην καριέρα μου μέχρι τώρα, στο εξωτερικό και γενικά τώρα που έχω επιστρέψει πλέον στην Ελλάδα, και μου κάνει, όλα αυτά τα χρόνια μου έχει κάνει πάρα πολύ εντύπωση η θετικότητα που βλέπει τα πράγματα και η επιμονή του σε κάποιες αποφάσεις και σε κάποιες ενέργειες. Θέλω να τον ευχαριστήσω δημοσίως και το ότι είναι πάντα κοντά μου, αλλά και γενικά με τη βοήθεια που μου έχει δώσει και συνεχίζει να μου δίνει. Σε ευχαριστώ, Νικόλα.